είναι ντροπή. Είναι ντροπή να παίξει με τέτοια διαιτησία. Είναι ντροπή. Δεν μίλησα 5 χρόνια στην Ελλάδα, μίλησα ποτέ για διαιτησία. Αλλά είναι ντροπή. Εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι ντροπή και το πρωτάθλημα δεν έχει νόημα τώρα να το παίξει. Λέγανε πέρσι ότι Παναθηναϊκό και πρόπερσι ο Παναθηναϊκό να παίρνει με τη διαιτησία το πρωτάθλημα και τα ντέρμπι τα κερδίσαμε άνετα. Τώρα το βλέπει ότι το πέναλτι δεν ήταν και ο διαιτητή από το πρώτο λεπτό έδωσε κάρτα το Καλιτζάκι το Κολιτζιδάκι. Πώ να παίξει έτσι μπάλα. Και έτσι και όλα αυτά, πάνω από όλα αυτά, παίξαμε καλύτερα αυτό και έπρεπε να κερδίσαμε. 6 βαθμού μπροστά ο Ολυμπιακό όπω και να. Δεν είναι, 6 βαθμού δεν είναι πάει ο Ολυμπιακό μπροστά. Αν το βλέπει καλά, έχει 5 παιχνίδια που παίξει με 10 παίκτε ο αντίπαλο του Ολυμπιακού και κερδίζουν με πέναλτι και αυτά. Τι μου λε με 6 βαθμού μπροστά. Διαφορά ήταν το τι έκανε ο Παναθηναϊκό πέρσι και πρόπερσι. Που έπαιξε Ευρώπη και κέρδισε το πρωτάθλημα άνετα. Η συνέχεια πώ θα είναι για τον Παναθηναϊκό. Τι ίδιο, να παλέξουμε εναντίον του Ολυμπιακού, την ΑΕ και τη διαιτησία. Να δούμε τι. Ναι, να παλέψουμε. Να παλέξουμε. Δεν ξέρω, αύριο να ξέρουμε, αλλά εντάξει, είναι, αυτό είναι ντροπή. Έχεις πάρει μήνυμα όμως? Όχι, δεν έχω πάρει μήνυμα, έχω νεύρα. Έχω πολλά νεύρα γιατί είναι ντροπή να παίξεις ένα. Εντάξει, το κάτω-κάτω, τα δέρβη να το αφήνουν κανονικά το παιχνίδι, όχι με τα διαιτησία.